Ρωμάνο μάλλον, όχι ο Πορτουλίδης, να εκτελέσει το φάουλ. Παίρνοντας, τελικά αφήνει στον Πορτουλίδη να εκτελέσει το φάουλ. Ο Πορτουλίδης πάλι το πλησιώνει μέσα στη μεγάλη περιοχή, κεντρική αμυντική, ο Γιαμπάρης, ο Παρτολίνη, να πάσει στο πεδίο, ο Πιερώνο μεγάλη περιοχή, περνάει από όλους και γκολ για τον Ηρακλή, 1-0, Διέκο Ρωμάνο, το πρώτο γκολ για τον Ηρακλή. Να λοιπόν, που ο Ρωμάνο πήρε την μπάλα εκεί σε μια στιγμή όπου δεν αντέδρασε καλά. Μπάλα δεξιά για τον Κάσο. Ο Κάσος, ο οποίος ψάχνει τον Λουκίνα. Λουκίνας με δύο παίκτες κοντά του. Για να δούμε, κερδίζει όλες τις κόντρες. Έρχεται η μπάλα για τον Τσιλιανίδη. Ανεβαίνει ο Λαζάρ. Σουτάρει. Γκολ! Γκολ Λάζαρ! Κωστίν Λάζαρ. 2-1. Με το καλημέρα λοιπόν ο Ρουμάνος ανοίγει λογαριασμό. Αριστερά για τον Σαραμαντά. Σαραμαντάς, ο οποίος τώρα θέλει να βγάλει μια σέντρα με το δεξί. Μπουλούτ, κεφαλιά. Γκολ! Κερέμ Μπουλούτ. 3-1.